Σελήνη, δομή, προέλευση. Όταν σχηματίστηκε η Γη ήταν σε διάπειρη κατάσταση. Με την πάροδο του χρόνου η θερμοκρασία στην επιφάνειά της μειωνόταν λόγω ακτινοβολίας και μεταφοράς θερμότητας και στους πόλους άρχισαν να στερεοποιούνται διάφορα συστατικά, κρούστες. Η κρουστοποίηση γινόταν στους πόλους γιατί εκεί οι αναδρεύσεις της διάπειρης και ρευστής επιφάνειας της Γης ήταν μικρότερες από ό,τι στον Ισημερινό λόγω φυγοκέντρου και κοριόλης. Τα στερεά σώματα κατευθύνονταν στον Ισημερινό με νοτιοδυτική πορεία, αυτά που προέρχονταν από το Βόρειο Πόλο, και βορειοδυτική από το Νότιο. Εκεί περιστρέφονταν από δυσμάς προς Ανατολάς με μικρότερη ταχύτητα από την υποκείμενη διάπειρη και ρευστή επιφάνεια της Γης λόγω μικρότερης αρχικής γραμμικής ταχύτητας, στερεάς κατάστασης και αδράνειας. Επειδή η αδράνεια είναι ανάλογη της μάζας, το αρχικά μεγαλύτερο στερεό κομμάτι σάρωνε και ενσωμάτωνε στη δυτική πλευρά του τα νέα στερεά κομμάτια. Η πυκνότητα των νεότερων στερεών μαζών ήταν μεγαλύτερη, διότι αρχικά ψύχονταν και στερεοποιούνταν τα επιφανειακά συστατικά και ακολούθως τα πυκνότερα υποκείμενα. Αποτέλεσμα αυτού ήταν η δυτική πλευρά της αρχικής νησίδας στερεών πετρωμάτων να βυθίζεται και η ανατολική να ανυψώνεται. Εξαιτίας των παραπάνω, άρχισε η αντίστροφη κύληση αυτής της αρχικής νησίδας, η οποία στη συνέχεια πήρε μορφή σφαίρας. Η σφαίρα αυτή αποτέλεσε την καρδιά της σελήνης. Κυλιόμενη αντίστροφα, η σφαίρα σελήνης στον Ισημερινό παρέσυρε και βύθιζε κάτω από αυτή τα στερεά πετρώματα που συνέχιζαν να κατεβαίνουν από τους πόλους της Γης. Τα βυθιζόμενα πετρώματα έλειωναν μερικώς λόγω των υψηλότερων θερμοκρασιών, τριβών και πιέσεων σε αυτό το βάθος και ένα τμήμα από αυτά συγκολούνταν πάνω της. Επίσης, λειτουργούσαν θερμομονωτικά προστατεύοντας την καταδυόμενη πλευρά από τήξη. Σε συνδυασμό με την επάλυψη ρευστής μάζας της Γης στην αναδυόμενη ανατολική επιφάνειά της, δημιουργούνταν με πλήρη περιστροφή νέο σφαιρικό κέλυφος φλοιός αυξανόμενης πυκνότητας με πολύ ισχυρή συνοχή στη δομή τους. Καθ' όλη τη διάρκεια της παραπάνω διαδικασίας, τα πυκνά νέφη που περιέβαλαν τη Γη σελήνη στην εξωτερική επιφάνεια της κυλιόμενης σελήνης προκαλούσαν ισχυρές καταιγίδες, το νερό των οποίων γέμιζε τις συστολικές ρογμές κοιλότητες, οι οποίες στη συνέχεια με την αλλαγή κλίσης της σφραγίζονταν από ειζήματα με αποτέλεσμα στα διαδοχικά στρώματα φλοιούς της σελήνης να υπάρχουν σε πολύ πυκνή διάταξη μικρές δεξαμενές νερού. Με τη διαρκή ανάπτυξη αυτής της σφαίρας, το σύστημα Γη-Σελήνη παρουσίαζε εικόνα διπλού πλανήτη. Η ταχύτητα της αντίστροφης κύλησης της σελήνης αυξάνονταν αναλογικά με την αύξηση της μάζας και του όγκου της. Με τη συνεχή μείωση της θερμοκρασίας στην επιφάνεια της Γης, περισσότερες σε αριθμό και μεγαλύτερου μεγέθους στερεές μάζες κατέβαιναν από τους πόλους προς τον Ισημερινό και η σελήνη πλέον δεν είχε τη δυνατότητα να τις συσσωματώσει. Η συγκέντρωση και η παρεμβολή μεγάλης μάζας στερεών πετρωμάτων λειτουργήσαν ως εφαλτήριο πάνω στο οποίο αναπήδησε η σελήνη και τέθηκε σε τροχιά γύρω από τη Γη. Η σελήνη κατά την απόσπασή της διατήρησε τη δομή της διότι τα διαδοχικά κέλυφή της απέκτησαν μεγάλη συνοχή μεταξύ τους αφού δομήθηκαν σε συνθήκες μεγάλης θερμοκρασίας και πίεσης. Κατά την απόσπαση της σελήνης δημιουργήθηκε μεταξύ αυτής και της Γης λόρος ρευστής ύλης με πυκνότητα μεγαλύτερη από αυτήν της επιφάνειας της Γης αλλά και της στερεάς σελήνης λόγω του ότι προέρχονταν κυρίως από το χώρο που ήταν βυθισμένη η πλευρά της σελήνης. Κατά την απομάκρυνση της σελήνης, ο λόρος κόπηκε σε τρία μέρη. Το ένα κάθισε και απλώθηκε στη Γη, η οποία πήρε σφαιρικό σχήμα. Το άλλο απομακρύνθηκε μαζί με τη σελήνη και απλώθηκε στην ορατή πλευρά της, ομαλοποίησε αυτή, δημιούργησε τις θάλασσες, άλλαξε το σφαιρικό σχήμα της, καθώς η ακτίνα της με την προσθήκη αυτής της μάζας επιμικρύνθηκε και το κέντρο βάρους της μετακινήθηκε κατά 2,5 χιλιόμετρα προς αυτή την πλευρά. Από το τρίτο ενδιάμεσο τμήμα του λόρου ρευστής ύλης δημιουργήθηκαν μικροί δορυφόροι, οι οποίοι τέθηκαν σε τροχιά περί τη Γη. Τα πετρώματα της σελήνης είναι κατανεμημένα ανάλογα με την πυκνότητά τους σε διαδοχικά σφαιρικά κελύφη με μικρότερη πυκνότητα στο κέντρο της και τη μεγαλύτερη στην επιφάνειά της, ιδιαίτερα του υλικού των θαλασσών που προέρχεται και από το κατώτατο σημείο που έφτανε η σελήνη όταν ήταν επί της Γης. Λόγω των παραπάνω, η σελήνη συνδέεται βαρυτικά με τη Γη, με την ορατή πλευρά της και δεν έχει την αξονική ιδιοπεριστροφή και ανεξάρτητα από το χρόνο περιστροφής της γύρω από τη Γη θα δείχνει πάντα αυτή την πλευρά. Το υλικό των θαλασσών της σελήνης όταν έπεσε πάνω της ήταν διάπειρο με πολύ υψηλή θερμοκρασία σε ρευστή κατάσταση. Με την πάροδο του χρόνου η θερμοκρασία μειώθηκε και λόγω συστολής συρρικνώθηκε και ρηγματώθηκε αναλογικά και συμμετρικά.
Μετά την απόσπαση της σελήνης, στη Γη συνεχίζεται με αυξανόμενο ρυθμό η διαδικασία στερεοποίησης πετρωμάτων στους πόλους, καθώς και η κάθοδός τους στον Ισημερινό. Σε αυτή τη φάση δεν δημιουργήθηκε μια νέα σφαίρα, διότι η ποσότητα και η έκταση των στερεών μαζών ήταν μεγάλη. Δεν γινόταν κύληση και δημιουργήθηκε η αρχική Ήπειρος, η οποία αύξανε συνεχώς σε μάζα και έκταση. Εξαιτίας αυτών, το σχήμα της Γης άλλαζε και από σφαιρικό γινόταν οοειδές, με κορυφή την αρχική Ήπειρο πάνω στην οποία η βαρύτητα ήταν σημαντικά μικρότερη από την υπόλοιπη επιφάνεια της Γης. Η αύξηση του ρυθμού πήξεως δημιούργησε σταδιακά δυτικά, βόρεια και νότια της αρχικής Ηπείρου στερεό φλοιό ωκεάνιος, ο οποίος προοδευτικά κάλυψε όλη την επιφάνεια της Γης. Ο ωκεάνιος φλοιός, λόγω του ότι ήταν νεότερος της αρχικής Ηπείρου, έχει μεγαλύτερη πυκνότητα από αυτή. Όταν το πάχος του ωκεάνιου φλοιού αυξήθηκε σημαντικά και η θερμοκρασία στην επιφάνειά του μειώθηκε, οι ατμοί που βρίσκονταν στην ατμόσφαιρα της Γης υγροποιήθηκαν και έπεσαν πάνω της. Παρέμειναν εκεί και έτσι δημιουργήθηκε ο ωκεανός, ο οποίος κάλυπτε όλο τον πλανήτη εκτός από την αρχική Ήπειρο. Λόγω ευνοϊκών συνθήκων, η Πανίδα και Χλωρίδα παρουσίασαν υπερανάπτυξη. Τότε ένας από τους μικρούς δορυφόρους, από αυτούς που σχηματίστηκαν από το Λόρο κατά την απόσπαση της σελήνης, έπεσε πάνω στην αρχική Ήπειρο. Αποτέλεσμα αυτής της πτώσης ήταν η διάσπασή της και τα νέα κομμάτια έχουν τώρα μικρότερο πάχος, μεγαλύτερη έκταση, το δυτικό τμήμα ανυψώθηκε λόγω της άρρωσης του ωκεάνιου φλοιού και αναλογική αύξηση της βαρύτητας. Τη διάσπαση της αρχικής Ηπείρου αλλά και του ωκεάνιου φλοιού ακολούθησαν μεγάλα παλιροϊκά κύματα, ατμοποίηση μεγάλων ποσοτήτων νερού λόγω της επαφής του με την πυρόσφαιρα στις περιοχές όπου αυτή έμεινε προσωρινά ακάλυπτη. Κατακλυσμιαίες βροχοπτώσεις, οι οποίες σάρωσαν από την επιφάνεια των Ηπείρων τη Χλωρίδα και Πανίδα, θάβοντάς τις στις ακτές μαζί με πλακτών σε χώρους όπου συνέκλειναν οι ηπειρωτικές εκτάσεις. Έτσι δημιουργήθηκαν τα κοιτάσματα πετρελαίου. Όσα φυτά και ζώα θαύτηκαν σε κοιλάδες και οροπέδια μετά την αποστράγγιση του νερού έγιναν άνθρακες. Η ηρεμία στην επιφάνεια της Γης αποκαταστάθηκε και η ζωή αναπτύχθηκε και εξελίχθηκε επιμάκρων. Σχετικά πρόσφατα, ένας από τους δορυφόρους που δημιουργήθηκαν κατά την απόσπαση της σελήνης πλησίαζε λόγω φθήνοντος μήκους τροχιάς. Οι άνθρωποι τότε είχαν τη δυνατότητα και υπολόγισαν το χρόνο και το χώρο πρόσκρουσης και πολλοί από αυτούς πήραν μέτρα για την αντιμετώπιση του κινδύνου. Μετακινήθηκαν στην ανατολική ακτή της Ασίας, κατασκεύασαν κλειστού τύπου σκάφη, κυβωτούς και απομακρύνθηκαν από την ακτή, πλέοντας ανοιχτά στον ωκεανό έτσι ώστε να αντιμετωπίσουν την ισχυρή δόνηση από την πρόσκρουση και το μεγάλο παλιροϊκό κύμα. Όσοι επιβίωσαν επέστρεψαν αργότερα προς Δυσμάς. Το σημαντικότερο γεωλογικό αποτέλεσμα αυτής της πρόσκρουσης ήταν η απομάκρυνση της Αμερικανικής Ηπείρου προς Δυσμάς, όπου και παρέμεινε. Το σχήμα της Γης έγινε σφαιρικό. Η ποσότητα του νερού που ατμοποιήθηκε ήταν μικρότερη αυτή τη φορά, γιατί η πυρόσφαιρα που έμεινε προσωρινά ακάλυπτη ήταν μόνο στην περιοχή του Ατλαντικού, η οποία ψήχθηκε και στερεοποιήθηκε άμεσα. Αυτή είναι και η αιτία που ο ωκεάνιος φλοιός του Ατλαντικού ωκεανού έχει μικρότερη ηλικία και μεγαλύτερη πυκνότητα από αυτόν του Ειρηνικού. Σεισμοί ηφαίστεια. Οι σεισμοί και οι εκρήξεις ηφαιστείων προκαλούνται πρώτον από τη διαφορική αξονική περιστροφή του στερεού φλοιού λιθόσφαιρας από τη ρευστή πυρόσφαιρα της Γης. Η λιθόσφαιρα χάνει μια πλήρη περιστροφή κάθε 100 περίπου περιστροφές της πυρόσφαιρας και περισσότερες από τον πυρήνα. Δεύτερον, από υγρά στον μεταξύ στερεού φλοιού και πυρόσφαιρας χώρο, αυτά αναδύονται από το εσωτερικό της Γης από αναρρόφηση θαλασσινού νερού στα όρια των λιθοσφαιρικών πλακών εντός ωκεανών κατά τη διάρκεια εκδήλωσης ισχυρών σεισμών. Κατά τη διάρκεια ρήξης του ωκεάνιου φλοιού στις γαλάζιες τρύπες στον τρίγωνο των Βερμούδων, από διείσδυση νερού παγετώνων μέσω ρογμών, παραδείγματος χάρη στην Ισλανδία. Σε αυτή την περιοχή είναι εύκολο να προσδιοριστεί με ακρίβεια η πυκνότητα και το μέγεθος της σεισμικής δραστηριότητας που ακολουθεί, διότι είναι ανάλογη της ποσότητας του νερού που διεισδύει. Τρίτον, την ύπαρξη προεξοχών, ρίζες οροσειρών και βύθιση συμμετόπου λιθοσφαιρικών πλακών. Στα δυτικά των προεξοχών, η πίεση λόγω της διαφορικής κίνησης του φλοιού από την πυρόσφαιρα είναι μεγάλη, ενώ ανατολικά των προεξοχών επικρατεί υποπίεση.
Όταν στο μεταξύ φλοιού και πυρόσφαιρας χώρο υπάρξει συγκέντρωση μεγάλης ποσότητας από τα προαναφερθέντα υγρά, αυτά κινούνται παρασυρώμενα από την πυρόσφαιρα από δυσμάς προς ανατολάς κάτω από επίπεδες επιφάνειας του στερεού φλοιού. Δεν προκαλούν ισχυρούς σεισμούς παρά μόνο κάποιους ιδιαίτερους ήχους που ανάλογα με τη δομή του σταθερού φλοιού γίνονται αντιληπτοί στην επιφάνεια. Όταν όμως συναντήσουν προεξοχές, συγκεντρώνονται στα δυτικά τους, εκτοπίζονται στην πυρόσφαιρα. Εκεί, ο διαχωρισμός των υγρών, λόγω μικρότερης πυκνότητας από την πυρόσφαιρα, είναι σαφής. Λόγω της στασιμότητάς τους, μικρές ποσότητες από αυτά διεισδύουν στο στερεό φλοιό και κατά την άνοδό τους προς την επιφάνεια εξαερώνονται. Η διείσδυση των συστατικών αυτών προκαλεί διάφορα φαινόμενα, τα οποία γίνονται αντιληπτά στην επιφάνεια πάνω από το χώρο αυτό, άλλα με ειδικά όργανα και άλλα χωρίς. Μερικά αξιόπιστα πρόδρομα φαινόμενα για την πρόγνωση του επικέντρου των σεισμών είναι: πρώτον, η αύξηση της θερμότητας και του φλοιού της ατμόσφαιρας στον ευρύτερο χώρο. Δεύτερον, μεταβολές στη στάθμη και στη θερμοκρασία των υπογείων υδάτων. Τρίτον, θειούχες οσμές και αν πάνω από το αναμενόμενο υπόκεντρο υπάρχουν θάλασσες ή λίμνες, από τη διάλυση αυτών των συστατικών στο νερό παρατηρούνται αλλαγές στη συμπεριφορά ή ακόμα και θάνατοι των υδρόβων οργανισμών. Τέταρτον, ηλεκτρομαγνητικές μεταβολές, πιεζορεύματα, σφαιρική κεραυνή, λάμψεις πλάσματος και άλλα. Πέμπτον, επίδραση στον καιρό, άνοδο της θερμοκρασίας, εμφανέστερο κατά τη χειμερινή περίοδο. Αυτά τα φαινόμενα εκδηλώνονται 2 με 3 μέρες πριν το σεισμό. Με τη συγκέντρωση των υγρών στα δυτικά μιας προεξοχής εκτοπίζεται η πυρόσφαιρα και αυτά καταλαμβάνουν το χώρο αυτό έως ότου πληρωθεί η χωρητικότητα αυτής και φτάσουν στο κατώτατο σημείο της. Τότε αρχίζει η διαφυγή προς ανατολάς. Επειδή ανατολικά της προεξοχής υπάρχει υποπίεση, η κίνηση των υγρών αυτών έχει εκρηκτική μορφή, εξαερώνονται, ιονίζονται και περνάει όλη η μάζα τους ανατολικά της προεξοχής. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει στη βαλβίδα της βρύσης όταν στο δίκτυο ίδρευσης υπάρχουν αέρια, φαινόμενο Μπερνούλη. Κατά τη στιγμή της διαφυγής τους προκαλούνται διάφορα φαινόμενα. Βουή. Τα αέρια υπερθερμαίνονται λόγω εσωτερικών τριβών και ιονίζονται. Υποπίεση στο χώρο δυτικά της προεξοχής. Μικρή στιγμιαία προσωρινή καθίζηση του στερεού φλοιού. Το μέγεθος των σεισμών εξαρτάται από την ποσότητα των συστατικών, τη χωρητικότητα και τη γωνία της προεξοχής. Όταν ισχυρός σεισμός γίνει κάτω από ωκεάνιο φλοιό, με γωνία κρούσης της πυρόσφαιρας κάθετη ή σχεδόν κάθετη προς αυτόν, ακολουθεί ταλάντος ή κυματισμός μεγάλης κλίμακος και ταχύτητας σε μάζα νερού ανάλογη της ισχύως του σεισμού. Ενώ αν η γωνία κρούσης πάνω σε μέτωπο είναι παράλληλη προς το φλοιό, ίδιου και μεγαλύτερο μεγέθους σεισμός δεν προκαλεί ισχυρό τσουνάμι. Επίσης, οι υποθαλάσσιοι σεισμοί και τα φαινόμενα που τους συνοδεύουν, ισχυρά ηλεκτρικά πεδία, εμπλουτισμός του νερού με διάφορα τοξικά αέρια, ισχυρή δόνηση, προκαλούν προβλήματα στους υδρόβιους οργανισμούς που βρίσκονται στην περιοχή αυτή. Σε μερικά σημεία, ο ωκεάνιος φλοιός, λόγω των συχνών ρήξεων, είναι ιδιαίτερα λεπτός, παραδείγματος χάρη στην περιοχή του τριγώνου των Βερμούδων και αλλού. Όταν κάτω από μια τέτοια τρύπα κοιλότητα βρεθεί αρκετή ποσότητα υγρών, ακολουθούν τα φαινόμενα που περιγράφονται παραπάνω για τους σεισμούς. Εδώ όμως δεν γίνεται σεισμός, γιατί ταυτόχρονα με τη διαφυγή των συστατικών ανατολικά και τη δημιουργία υποπίεσης στο χώρο αυτό, σπάει εκεί ο φλοιός, λόγω του ότι είναι λεπτός και από την πίεση που ασκεί πάνω του το υπερκείμενο νερό του ωκεανού. Το χώρο που θα καταλάμβανε η πυρόσφαιρα και θα προκαλούσε σεισμό, καταλαμβάνει τώρα το νερό. Πάνω από το σημείο αυτό, κατά τη μικρή διάρκεια που συμβαίνει αυτό το φαινόμενο, συμβαίνει στιγμιαία πτώση της στάθμης του νερού στην ατμόσφαιρα, υποπίεση και καθοδικά ρεύματα αέρα. Αν το φαινόμενο εκδηλωθεί νύχτα, τα νερά φαίνονται για λίγο φωτεινά λόγω θερμικής ακτινοβολίας και αν συμβεί μέρα, λευκά λόγω ατμών. Τα πλοία και τα αεροπλάνα που πετούν χαμηλά βυθίζονται λόγω αναρρόφησης νερού και καθοδικού ρεύματος αέρα. Η χρονική διάρκεια των φαινόμενων αυτών είναι μικρή, διότι με τη συνεχή ροή νερού η ρογμή του φλοιού επανασυνδέεται γρήγορα και αποκαθιστάται ήρεμα. Η περιοχή του τριγώνου των Βερμούδων είναι επικίνδυνη για την αυσιπλοεία και τις χαμηλούς ύψους πτήσεων αεροπλοεία, αν 14 με 17 μέρες πριν έχει εκδηλωθεί ισχυρός σεισμός στο Μεξικό. Προσεισμοί, μετασεισμοί, σεισμοί μεγάλου βάθους. Όταν μεγάλη ποσότητα υγρών συγκεντρωθεί στα δυτικά μιας προεξοχής, κοντά στο όριο πληρότητας,
Πριν το μεγάλο σεισμό διαφεύγουν μικρές ποσότητες από αυτά και τότε προκαλούνται μικρές δονήσεις. Όταν σε δυτικά αρνητικής προεξοχής εκδηλωθεί ισχυρός σεισμός, η προεξοχή αυτή σπάζει κατά ένα μέρος και δημιουργούνται πολλές άλλες μικρότερες, με γωνίες τέτοιες που ό,τι μικροποσότητες συστατικών περνούν κάτω από αυτές προκαλούν πλήθος μικρότερων σεισμών με βουίδεις ανάλογη των μεγεθών τους λόγω των ρογμών. Μετασεισμοί με μεγαλύτερο μέγεθος από τον πρώτο σεισμό συμβαίνουν σπάνια, εκατέρωθεν του αρχικού υπόκεντρου όταν με ισχυρή πρώτη δόνηση δημιουργηθεί νέο ρήγμα ή διευρυνθεί υπάρχον παλαιότερο, τότε είναι δυνατόν να γίνει και αναρρόφηση μεγάλης ποσότητας νερού, ακολούθως με τη διαφυγή του ανατολικά προκαλεί πολύ ισχυρό σεισμό. Η συχνότητα και τα μεγέθη των μετασεισμών μειώνονται με την πάροδο του χρόνου, διότι οι γωνίες των προεξοχών με τη συχνή πρόσκρουση της πυρόσφαιρας αμβλύνονται. Οι σεισμοί μεγάλου βάθους είναι σπάνιοι, προκαλούνται από την έκρηξη ανερχόμενων θυλάκων υγρών, απουσιάζουν εντελώς οι μετασεισμοί και εκδηλώνονται κυρίως από περιοχές ενεργών ηφαιστείων κατά τη διάρκεια ή μετά από σημαντική ηφαιστειακή δραστηριότητα. Ηφαίστεια. Όταν στη λιθόσφαιρα πάνω από χώρους συγκέντρωσης σεισμοσυστατικών υπάρχουν ρογμές από προηγούμενους σεισμούς ή στα όρια λιθοσφαιρικών πλακών, τα προαναφερθέντα συστατικά που προκαλούν τους σεισμούς βγαίνουν σταδιακά προς την επιφάνεια. Στη διαδρομή εξαερώνονται, λόγω διαφοράς πιέσεων επιταχύνονται, αυξάνει σημαντικά η θερμοκρασία τους, λιώνουν τα γύρω πετρώματα, διευρύνουν τις υπάρχουσες ρογμές και παρασύρουν μαζί τους και ποσότητα μάγματος. Σύμφωνα με τα παραπάνω, οι εκρήξεις των ηφαιστείων έπονται των σεισμών σε συγκεκριμένες περιοχές. Η έκρηξη ενός ηφαιστείου συνοδεύεται από σεισμούς μικρού μεγέθους, διότι η έξοδος των αερίων γίνεται συνήθως σταδιακά και αρχίζει όταν φτάσει η αρχή του στα δυτικά της προεξοχής. Πρόγνωση σεισμών. Τα υγρά που προκαλούν σεισμούς και εκρήξεις ηφαιστείων κινούνται από δυσμάς προς ανατολάς. Από στατιστικές μελέτες γνωρίζουμε τη διαδρομή που θα ακολουθήσουν προς ανατολάς, τις προεξοχές ή τους κρατήρες ηφαιστείων που θα συναντήσουν στην πορεία τους, το χρόνο που απαιτείται για να φτάσουν σε αυτές και το μέγεθος που θα έχει ο αναμενόμενος σεισμός στις συγκεκριμένες προεξοχές περιοχές. Για τον ελλαδικό χώρο παίρνουμε ως αφετηρία τους σεισμούς που εκδηλώνονται στην Κεντρική Αμερική από 0 μέχρι 40 μοίρες και λίγο βορειότερα ή νοτιότερα ανάλογα με την εποχή. Οι διαδρομές που ακολουθούν τα συστατικά περνούν κάτω από το φλοιό της Αμερικανικής Ηπείρου, του Ατλαντικού ωκεανού, συγκλίνουν στο Γιβραλτάρ και στη συνέχεια κατευθύνονται κυρίως προς Ιταλία, Ελλάδα σε 50 και 53 μέρες από την αφετηρία αντίστοιχα, όπου θα προκαλέσουν εκρήξεις ηφαιστείων ή νέους σεισμούς ανάλογου μεγέθους ή σμήνος μεσαίου μεγέθους σεισμούς και δευτερευόντως μικρό ποσοστό σε άλλες χώρες της Μεσογείου και Βαλκανικής. Μετά την Ελλάδα συνεχίζουν την πορεία τους προς Ανατολάς. Για τον ακριβέστερο προσδιορισμό του επικέντρου χρησιμοποιούμε το πλέον αξιόπιστο πρόδρομο φαινόμενο, την αύξηση της θερμοκρασίας του φλοιού, που εντοπίζεται σε ένα κόνο με κορυφή το υπόκεντρο και κέντρο βάσης στο επίκεντρο του αναμενόμενου σεισμού. Με δορυφορική επισκόπηση ή με δίκτυο θερμομέτρων τοποθετημένα σε δημοτικές γεωτρήσεις που αντλούν συνεχώς από τον υπόγειο υδροφόρο ορίζοντα, παρακολουθούμε την αύξηση της θερμοκρασίας, η οποία συμβαίνει λίγες μέρες πριν την εκδήλωση του σεισμού. Έτσι γνωρίζουμε που βρίσκεται εγκλωβισμένη η συγκεκριμένη ποσότητα υγρών και με τη διαφυγή τους ανατολικά θα εκδηλωθεί σεισμός. Με την πρώτη μέθοδο γνωρίζουμε το χρόνο, το μέγεθος και με σχετική προσέγγιση το επίκεντρο και η δεύτερη συμβάλλει στο ακριβέστερο προσδιορισμό του επικέντρου. Με το συνδυασμό των δύο αυτών μεθόδων προβλέπονται με ακρίβεια οι σεισμοί. Ας σημειωθεί ότι η πρόγνωση πάβει να ισχύει αν εκδηλωθεί έκρηξη ηφαιστείου που βρίσκεται μεταξύ της περιοχής που εκδηλώθηκε ο σεισμός, που παίρνουμε ως αφετηρία, και της περιοχής όπου αναμένουμε να εκδηλωθεί ο νέος σεισμός. Η συχνότητα και το μέγεθος των σεισμών σε παγκόσμια κλίμακα μειώνεται όταν υπάρχει έντονη ηφαιστειακή δραστηριότητα και αντίστροφα. Μακροπρόθεσμη πρόγνωση σεισμών. Όταν σε μια περιοχή εκδηλωθεί μεγάλος σεισμός, ένα τμήμα της προεξοχής σπάει και αμβλύνεται η γωνία της, οπότε σε σύντομο χρονικό διάστημα δεν γίνεται στο χώρο αυτό ίσου ή μεγαλύτερου μεγέθους σεισμός. Ο χρόνος που χρειάζεται να αποκατασταθεί πάλι η προεξοχή αυτή, είτε με πήξη είτε με βύθιση μετώπου τεκτονικής πλάκας, υπολογίζεται στατιστικά. Εξουδετερώση σεισμών.
Ορισμένοι σεισμοί είναι δυνατόν να εξουδετερωθούν. Με τους τρόπους που αναφέρθηκαν παραπάνω, παρακολουθούμε πού κινείται κάτω από τη λιθόσφαιρα μεγάλη ποσότητα συστατικών. Αν στη διαδρομή τους υπάρχει ενεργό ηφαίστειο, μπορούμε να συμβάλλουμε στη διακοπή της πορείας τους προς ανατολικά ως εξής. Πλησίον του κρατήρα έχουμε κατασκευάσει τεχνητή λίμνη για τη συλλογή μεγάλης ποσότητας νερού. Επίσης, αποθηκεύουμε μεγάλη ποσότητα ειδικά συσκευασμένα και προγραμματισμένα εκρηκτικά, τα οποία διοχετεύουμε μαζί με το νερό μέσα στον κρατήρα την κατάλληλη στιγμή σύμφωνα με τη μέθοδο πρόγνωσης των σεισμών. Αυτό το εκρηκτικό μείγμα μπορεί να συμβάλλει στο άνοιγμα του κρατήρα και στην έξοδο των συστατικών που θα προκαλούσαν σεισμούς ανατολικότερα. Με αυτή τη θεωρία μπορείτε να προβλέπετε με ακρίβεια το χρόνο, το μέγεθος, τον χώρο των σεισμών, τις εκρήξεις ηφαιστείων αλλά και τις χρονικές περιόδους σεισμικής ηρεμίας, ασεισμικές, να προσδιορίζετε πού υπάρχουν κοιτάσματα πετρελαίων και γεανθράκων, θέση και ποσότητα και να ερμηνεύετε όλα τα γεωλογικά και γεωφυσικά φαινόμενα από την εποχή που η Γη ήταν σε διάπειρη κατάσταση μέχρι τώρα.